Αν πάμε έτσι, θα υπάρχουν δύο ταχυτήτων βουλευτές. Αυτοί οι οποίοι θα πούνε δεν ψηφίζουμε και οι άλλοι οι οποίοι θα ψηφίσουν κανονικά, συνεπείς στη γραμμή του κόμματος, και γι' αυτό ζητούσαν επίμονα να μπει κομματική πειθαρχία. Ο κύριος Παπανδρέου στην πρωτομιλία του δεν έθεσε το θέμα της κομματικής πειθαρχίας. Μόλις τελείωσε, δημιουργήθηκε αναστάτωση από κάτω. Ο Ανδρέας Λοβέρδος είναι αυτός που απευθύνθηκε στον κύριο Παπανδρέου και του είπε ότι πρέπει να θέσει κομματική πειθαρχία και να πάρει ξεκάθαρη θέση. Υπήρχε μια συνεννόηση στους βουλευτές. Μόλις τελείωσε ο κύριος Βενιζέλος, τότε σηκώθηκε ο κύριος Μωραΐτης και είπε στον κύριο Παπανδρέου ότι πρέπει να ξεκαθαρίσει τη θέση του. Εκεί ο κύριος Παπανδρέου είπε ότι θα τεθεί θέμα κομματικής πειθαρχίας και όλοι πρέπει να πειθαρχήσουν. Παρ' όλα αυτά, μίλησαν πάνω από 50-60 βουλευτές. Έτσι όπως τα έχουμε καταγράψει, το νεότερο είναι ότι περίπου 25 φτάσαμε τον αριθμό των βουλευτών. 8 από αυτούς είναι σίγουρο ότι δεν θα ψηφίσουν. Πριν από λίγο, μπαίνοντας εδώ στη Βουλή, μου το είπε και η κυρία Κατσέλη όταν τη ρώτησα, μου είπε ότι δεν θα το ψηφίσει. Άλλο ηχηρό όνομα είναι του κυρίου Καστανίδη. Και βέβαια της κυρίας Βάσου Παπανδρέου, η οποία επανειλημμένως έχει πει ότι η τελευταία φορά ήταν η προηγούμενη που έδωσε θετική ψήφο και με αυτά που είπε και στην Επιτροπή. Είναι άλλοι, μετράω εδώ, πάνω από 15, οι οποίοι εκφράζουν με τον ένα ή τον άλλο τρόπο αντιρρήσεις για το αν θα ψηφίσουν. Δεν ξέρουμε τι θα κάνουμε αύριο, δεν ξέρουμε τι θα κάνουν αύριο στην ψηφοφορία, όμως σου λέω περίπου 25. Και όπως